Ρε αγάπες μου, τι γίνεται? Δεν σας έλειψε καθόλου ρε, δεν μου στείλετε ούτε ένα μήνυμα πλην εξαιρέσεων, αφού σας προκάλεσα εγώ. Αρχικά, καλό μήνα. Επιστρέψαμε στη βάση μας, ήταν 2 εβδομαδούλες ξεκούραση. Δεν γεμίσαμε μπαταρίες. Μην νομίζετε ότι ξεκουράστηκαμε εκεί που πήγαμε. Θα σας δώσω λίγα στοιχεία σχετικά το τι κάναμε όσοι δεν με ακολουθείτε αμέσως τώρα. Πηγαίνετε σε όλα τα social media μου, εγώ θα τα βάλω εδώ από εδώ κάτω και θα ξεκινήσετε να τα ακολουθείτε, γιατί εκεί ανεβάζουμε τα story μας, ανεβάζουμε τις δημοσιεύσεις μας και θα γνώριζες που είχα πάει διακοπές. Τέλος πάντων, για να μην λέμε πολλά πολλά, πήγαμε στην Κωνσταντινούπολη. Ήτανε ένα από τα πιο όμορφα ταξίδια που έχω κάνει ποτέ στο εξωτερικό. Δεν θα σας πω πολλά, γιατί εννοείται ότι ετοιμάζω το βίντεο από όλο αυτό που ζήσαμε εκεί. Να έχετε την υπομονή να τα δείτε από το κανάλι μου στο YouTube. Θέλω ένα feedback, θέλω να μου πείτε, να σας νιώσω. Περάστε ωραία, ξεκουραστήκατε, αυτό έχει σημασία. Μπαταρίουλες γεμίσανε και να μην γεμίσανε δεν μας πειράζει καθόλου, δεν χαμπαριάζουμε, διότι μια ζωή την έχουμε. Μόλις μας προειδοποιήσει το αυτοκίνητο ότι πρέπει να βάλουμε και αέριο, σας τα έχω κάνει τα μπαλάκια, σας τα έχω πρίξει όλα, οπότε με το φυσικό αέριο, αφού πρώτα πάμε να πιούμε μία καφεδάρα, εσπρεσάρα, φρεντάρα, γιατί το μόνο αρνητικό σε όλο αυτό το ταξίδι της Κωνσταντινούπολης ήταν ο καφές. Θα μου πεις, καλά ρε φίλε, τι είναι ο καφές, αφού αυτοί φτιάχνουν τον τουρκικό. Ναι φίλε μου, αλλά ο Σαβούλης, ο φίλος σου, ο αγαπημένος σου influencer, δεν πίνει, δεν του αρέσει να πίνει ελληνικό ή τουρκικό, όπως εσύ γουστάρεις, πες το. Του αρέσουν τα ευρωπαϊκά, εσπρέσα, φρέντα, καπουτσίνα και τέτοια. Εντάξει μάκα φίλε μου, λοιπόν, θα σε βάλω λίγο στην αναμονή να πάω να πάρω τον καϊφέ μου. Επανέρχομαι σε πολύ λίγο. Όπα, ήρθα και καφεδάρα, την καφεδάρα μου, local. Παιδιά, ο καφές πρέπει να τον ευχαριστήσει, είναι ωραίος ο καφές. Δυστυχώς ή ευτυχώς ή δεν ξέρω εγώ τι, εμείς εδώ στην Ελλάδα πίνουμε, έχουμε νομίζω όλους τους καφέδες παγκοσμίως. Σκεφτείτε το λίγο, εσείς που ταξιδεύετε, να μου απαντήσετε από κάτω. Αν έχετε πάει και έχετε πει τους καφεδάκους σας, άμα έχετε δει σε άλλες χώρες αν υπάρχει ο φρέντο εσπρέσο. Θα υπάρχει, αλλά τέλος πάντων. Εμείς εδώ πιστεύω τον έχουμε εξελίξει, τον έχουμε πάει σε άλλο επίπεδο. Λοιπόν, πάμε να βάλουμε αέριο, γιατί η ένδειξη έχει ήδη ανάψει. Ωραία, πρασινάκι, κατευθείαν το φανάρι, είναι τέλειο παιδιά, όταν πηγαίνεις στον προορισμό σου και ανάβουν τα φανάρια πράσινο, γλιτώνεις το φρένο και το αμπραγιάς, κούκλος. Λοιπόν, τώρα που το θυμήθηκα, μιας και κάνουμε αυτά τα βίντεο εδώ και γενικότερα προσπαθώ να σας μεταφέρω και να σας μεταδώσω έναν καλύτερο τρόπο οδηγικής συμπεριφοράς, και ξαναλέω, disclaimer αγαπητοί μου φίλοι, δεν είμαι ο δάσκαλος οδήγησης, όχι ότι έχει τεράστια σημασία, συγγνώμη που το λέω, όσοι με ακούνε δάσκαλοι οδήγησης, ναι, okay, τα έχουν όλα πιο κατανομημένα και δομημένα στον εγκέφαλό τους, εφόσον κάθε μέρα κάνουν μαθήματα οι άνθρωποι και έχουν ας πούμε αυτή την εξειδίκευση, αλλά θεωρώ ότι και με τα χρόνια και με τη σωστή οδηγική συμπεριφορά εξελίσσεται και ο οδηγός, αρκεί να μην είναι μπούφος και να κάνει του κεφαλιού του. Λοιπόν, εδώ έχουμε έρθει εδώ στο φυσικό αέριο. Αρπάζω την ευκαιρία να σας πω το εξής, μιας και κάνουμε αυτή τη σειρά βίντεο και θέλω να σας μεταφέρω κάποια πράγματα οδηγικής συμπεριφοράς. Στην Τουρκία, στην Κωνσταντινούπολη, βίωσα τους χειρότερους οδηγούς στο κομμάτι κόρνα, σεβασμό προς τον πεζό, διάβαση πεζών, έτσι, που έλεγα ας πούμε ότι στην Ελλάδα είμαστε χειρότεροι. Όχι φίλοι μου, όσο πηγαίνεις προς την Ανατολή έχει χειρότερους οδηγούς από εμάς, είμαστε σε πολύ καλό επίπεδο με σχέση από εκεί, φλας δεν υπάρχει.
δεν ξέρουν που είναι το flash. Ο Δοσημάνσης, εντάξει, εκεί που έμεινα τώρα δεν πήγα παρά έξω. Έχουν ωραίους δρόμους, ασφαλτοστρώσεις είναι πολύ καλές, λακκούβες δεν βλέπεις κάτι το ιδιαίτερο, δεν βλέπεις ας πούμε αυτό που έχουμε εμείς εδώ, αλλά οι εθνικές οδοί όλα καλά, μεγάλοι έτσι ωραίοι δρόμοι όπως είναι η Αττική Οδός σε εμάς, τέτοιοι δρόμοι είναι. Την Κόρνα την έχουν πριονοκορδέλα. Το flash δεν ξέρουν αν λειτουργεί. Δεν ξέρουν αν λειτουργεί, δεν μπορώ να σας πω κάτι. Το φρένο τελευταία στιγμή, λίγο αυτό. Υπάρχει ένας αυτός ο ψιλοεκνευρισμός των οδηγών, όπως είναι και εδώ παιδιά, δεν έχουμε καμία διαφορά. Το πινελίκι πάει σύννεφο. Τι άλλο κάτι ωραίο. Σε κάποια φανάρια δεν υπάρχει το κουμπί για τους πεζούς, για να ανάψει πιο γρήγορα το φανάρι για να κάνεις τη διάβαση. Εντάξει, δεν είναι όλοι τέλειοι. Κανένας δεν είναι τέλειος. Εντάξει, τη ζώνη τη φοράνε, πάλι καλά. Αυτά έτσι πάνω κάτω που μου κάνουν εντύπωση, που λες ρε φίλε, εντάξει. Υπάρχει το χειρότερο, υπάρχει και το καλύτερο. Πολλά περισσότερα θα μάθετε όταν θα φτιάξω το βίντεο για την Κωνσταντινούπολη. Θα είναι ένα άλλο είδους βίντεο. Θα αργήσει γιατί θέλω να βγει καλό. Δεν θα το κάνουμε έτσι πως θα κάνουμε τώρα αυτά, γιατί αυτά είναι της ημέρας βίντεο. Καταλαβαίνετε, σας έχω ξαναεξηγήσει στο παρελθόν το λόγο που κάνω τα βίντεο μέσα από το αυτοκίνητο. Θα το έχω κάπου εδώ για να το δει για ποιο πράγμα μιλάω. Λοιπόν, φιλαράκια μου και φίλες μου, είναι σύντομο αυτό. Κάνουμε ένα έτσι. Σας βάζω σε μια φάση για τη νέα χρονιά πώς θα ακολουθήσει. Έχω μιλήσει και με κάποιες συνεργασίες, θα δούμε τώρα πώς θα προχωρήσουν. Περιμένω να συμμετέχω σε ένα και σε ένα άλλο κανάλι. Θα δούμε. Τσούκου τσούκου. Θα ανέβουμε. Δεν βιαζόμαστε. Δεν ζούμε από το YouTube. Το κάνουμε για ψυχολογικούς λόγους, σας το έχω ξαναπεί. Να γίνομαι κι εγώ καλύτερος, να έχω και μια καλύτερη εφθράδια λόγου. Όχι ότι δεν την είχα, αλλά άλλο να το λες στην κάμερα και άλλο να το λες σε επαγγελματικούς χώρους. Τα φιλιά μου, μέχρι την επόμενη φορά μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή. Καμπανάκι πάτα για να βλέπεις κάθε ειδοποίηση. Αφήστε και ένα σχόλιο και πείτε μου τη γνώμη σας γενικότερα. Τι να διορθώσουμε στο κανάλι, τι να φτιάξουμε. Έχουμε εξελιχθεί γενικότερα, έχουμε αγοράσει τρίποδες, έχουμε αγοράσει φώτα. Έχουμε κάνει προσθήκη, θα σας τα πω και αυτά, σε βίντεο ξεχωριστό, εικόνας και ήχου. Θα βγει μια καλή χρονιά. Ευελπιστώ να ανέβει το κανάλι. Και άμα δεν ανέβει δεν πειράζει, εγώ θα συνεχίσω να κάνω τα βίντεο. Μου αρέσει, τη βρίσκω, περνάμε καλά. Τα φιλιά μου σε όλες και σε όλους, να προσέχετε στο δρόμο. Bye.